Ιβανσίτς θα χάσει από την παρέμβαση του Πάντου με τον Λούα Λούα στην κόντρα Ολυμπιακός και τον Πάντο, ποιος θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Η σέντρα για τον Νούνιες, το σούτ, καταπληκτικό γκολ, 4-0 σε μια αντεπίθεση και ο Παναθηναϊκός το πληρώνει βαριά στο Καραϊσκάκι. Δείτε το εντυπωσιακό γκολ του Λέονελ Νούνιες για μια ακόμη φορά. Εξαιρετικό τελείωμα. Ήταν εξαιρετική και η σέντρα όμως από τον Πάντο. Εξαιρετική. Παλιά κρυβίας από τον Πάντο. Εξαιρετική. Πάνω στον Γκαλέτη. Και κίτρινη κάρτα στον Κροάτη. Από άλλη κάμερα, από άλλη οπτική γωνία. Έτοιμο γκολ στον Ντάρκο Κοβάσεβιτς. Και δείτε εδώ το καταπληκτικό τελείωμα. Και από μία ακόμη οπτική γωνία το γκολ του